Καλημέρα, ομάδα. Σήμερα 6 Ιανουαρίου του 2024 και σε αυτό το βίντεο θα δούμε πώς μπορούμε να κάνουμε επανατοποθέτηση τα CLFI-W στο καινούριο, στις καινούριες υπηρεσίες Nodec. Αρχικά πάμε εδώ στο Comnify. Όπως βλέπετε υπάρχει εδώ το Wallet, το δείχνω λίγο εδώ. Εδώ θα μπουν τα νομίσματα τα W. Στο DeFi πατάμε εδώ My CloudK και μας ανοίγει το CloudK όπως ξέρετε. Λοιπόν, εδώ πέρα έχουμε το Nodec. Μπορείτε να πατήσετε την ροδέλα για να σας ανοίξει το πάνω άλλο παράθυρο από τον υπολογιστή. Και όπως βλέπετε έχουμε ένα μηχάνημα και θέλουμε να κάνουμε προσθήκη τα CLFI W. Στο προηγούμενο βίντεο είχα κάνει προσθήκη CLFI D. Λοιπόν, πάμε να δούμε τη διαδικασία. Αρχικά ανοίγουμε όπως δείχνω εδώ όλα τα παράθυρα, πηγαίνουμε στο γραφείο που ανήκει και έχουμε βάλει το μηχάνημα, προσοχή, ενώ άμα το έχουμε αλλού θα πρέπει τα W να τα κάνουμε D και να τα στείλουμε σε άλλο γραφείο όπως έδειξε στο προηγούμενο βίντεο για να μπορούμε να κάνουμε εκεί πέρα το σύνολο όλων την επανατοποθέτηση άμα θέλουμε. Και στο συγκεκριμένο βίντεο θα δείξουμε στο ίδιο υπάρχον γραφείο. Άρα, πηγαίνουμε στο γραφείο εδώ πέρα, στο CloudK. Πατάμε εδώ Claim. Κάνουμε μια ανανέωση. Οκ. Φεύγουν από εδώ πέρα, πηγαίνουμε στο Wallet. Αυτή τη στιγμή, όπως βλέπετε, έχουμε τα CLFIW, 29 CLFIW, αξίας 35 ευρώ. Τι κάνουμε τώρα, πατάμε εδώ Withdraw. Πηγαίνουμε εδώ πέρα που λέει External. Εντάξει, βάζουμε External και CLFI W. Ακριβώς από κάτω η πλατφόρμα που θα πάνε είναι στη δικιά μας το Homnify. Εντάξει, και το λέει εδώ ότι τα withdraw θα γίνουν convert σε M-Link. Το ελάχιστο εδώ λέει ότι είναι 10 CLFI W τα οποία μπορούμε να πάμε. Εδώ βάζουμε π.χ. 100% όλο το ποσό. Εντάξει, μπορεί να επιλέξετε 50-75%, αλλά εμείς επιλέγουμε 100%. Πιο κάτω μας λέει ότι θα πάει στο πορτοφόλι το M-Link και εδώ έχουμε τα fees που είναι περίπου 0,90 λεπτά σε ευρώ. Κάνουμε check ότι ανήκει ο λογαριασμός σε εμάς και ετοιμάζουμε το κινητό μας στο Google Authenticator και πατάμε proceed. Εδώ ξαναελέγχουμε τα στοιχεία ότι θα πουλήσουμε, θα κάνουμε convert στην ουσία, πιο σωστά 29 CLFIW, θα τα κάνουμε leak, M-Link. Το leak εδώ που λέει σκέτο είναι του ίδιου το N-Link και leak W. Εντάξει, η κύρια βάση είναι το leak. Και πατάμε confirm. Βάζουμε εδώ το Google Authenticator του κωδικό. Και πατάμε verify. Λοιπόν, 10-24 μέσα 48 ώρες. Κάνουμε εδώ μία ανανέωση στη σελίδα να βγει εδώ πέρα πάνω. Εντάξει, ότι ξεκίνησε. Και πηγαίνουμε τώρα κατευθείαν στη Homnify, εντάξει, τη δικιά μας τη Homnify, εντάξει, πατάμε εδώ Wallet και όπως βλέπετε βγήκανε τα M-Link. Εδώ μας λέει 29,13, η αξία που είχαμε δει ήταν γύρω στα 50, δεν θυμάμαι, απλά εδώ τώρα είναι με το ένα M-Link, το ένα M-Link είναι γύρω στα 1,35 νομίζω κάπου εκεί. Αλλά θα το δούμε και μετά. Εφόσον βγήκαν εδώ στο πορτοφόλι, εντάξει, ιδιότητες τώρα για το M-Link να το πούμε γι' αυτό, μπορείτε να λάβετε από Homnify Wallet σε Homnify με το Deposit, δηλαδή πατάτε εδώ και παίρνετε το Deposit Address. Εντάξει, ας πούμε εγώ θέλω να στείλω M-Link, Network βάζετε το Matic και μας βγάζει εδώ πέρα κάτω το Hash, το κάνουμε αντιγραφή, το στέλνουμε στον άλλο που θέλει να μας στείλει και κάνει εκείνος withdraw, δηλαδή πάει αυτό ο άλλος στο withdraw εδώ και θέλει να στείλει τα M-Link, εντάξει, για να μπορούμε να τα στείλουμε. Θα το δούμε και αυτό, εντάξει, σε Homnify user, γίνεται έτσι βασικά με το user, συγγνώμη. Δηλαδή άμα θέλω εγώ να στείλω M-Link, βάζουμε το user, κάνουμε select εδώ, το M-Link και εδώ πέρα βάζουμε το user ID που το βρίσκουμε εδώ πέρα πάνω. Εντάξει, έτσι είναι αυτή είναι η διαδικασία για εσωτερική. Συγγνώμη από εδώ, να το ξαναπούμε πιο σωστά. Άρα βάζουμε εδώ Homnify User ID εσωτερικά από το withdraw. Πατάμε εδώ πέρα το ID που θέλουμε να στείλουμε σε ποιο γραφείο και
Με το user ID γίνεται η μεταφορά, πατάμε review, προσοχή, minimum 10 mLeak. Νομίζω δεν έχει προμήθειες. Ωραία, άρα έτσι γίνεται η μεταφορά mLeak για το deposit. Withdraw είναι αυτό που σας είπα, ότι μπορούμε να στείλουμε τα mLeak από γραφείο σε γραφείο, έτσι όπως σας έδειξα. Κλείσαμε αυτή την εικόνα και να συνεχίσουμε το βίντεο για που είναι επανατοποθέτηση τα CLFIW. Άρα τι κάναμε, την αξία τα στείλαμε εδώ πέρα και πηγαίνουμε εδώ που λέει DeFi και στα καινούργια προϊόντα που λέει το Nordic. Εδώ κάτω θα μας δείξει ότι τα έχουμε τα mLeak. Ξαναθυμίζω, εδώ είναι η καθημερινή παραγωγή που μας έχει κάνει μέχρι στιγμής. Εδώ είναι τα collateral μας που είναι τα mLeak, που είναι τα collateral και μας δείχνει αυτή τη στιγμή πόσα δουλεύουν. Εδώ τα 3,99 leak W είναι 5,21 δολάρια, περίπου 5 ευρώ. Εδώ είναι τα leak W που είναι να κάνουμε, άμα θέλαμε να κάνουμε off το out του link για να κάνουμε ρευστοποίηση, θα το δείξουμε σε άλλο βίντεο. Εγώ αυτή τη στιγμή το είχα ανενεργό, δεν χρειάζεται. Και πάμε εδώ κάτω στο πακέτο μας. Και αυτή τη στιγμή έχουμε το out του link, αυτή είναι η δικιά μου στρατηγική. Εντάξει, δεν είναι χρηματικό επενδυτικό σύμβουλο, καθένα τα κρίνει με αυτά που λέω, τι του συμφέρει και να τα κάνει. Όταν το έχουμε το out του link, μαζεύει περισσότερη εξόριξη το μηχάνημα. Λοιπόν, άρα εγώ αυτή τη στιγμή πατάω εδώ syn link more για να κάνουμε επανατοποθέτηση δηλαδή κι άλλα. Όπα το πέταξε. Εδώ μπορούμε βέβαια κατευθείαν να πατήσουμε και εδώ το syn link και μας βγάζει αυτή εδώ πέρα τη φόρμα. Εδώ βλέπετε τα χρήματά μας, τα 29 mLeak, τα οποία τα λέει και εδώ, είναι αυτά που στείλαμε. Πατάμε ξανά syn link, βάζουμε ότι θέλουμε να βάλουμε το ποσοστό. Η αξία είναι όντως τόσο, 38 δολάρια, γύρω στα 31 ευρώ που δείξαμε πριν στο βίντεο. Βάζουμε 100% και εδώ πατάμε review. Εδώ τώρα θα τα κλειδώσουμε σε stake, μας δείχνει ότι θα προσιθούν στο συνολικό και πατάμε stake. Τέλεια. Άρα έφυγαν από εδώ, προσθέθηκαν στο σύνολο και αυτό γενικά μπορούμε να το δούμε εδώ, πατάμε το μηχάνημα και όπως βλέπετε εδώ κάτω, προσθέθηκαν από 298, έχουμε 333 δολάρια σε auto link, εντάξει, και αυτό μακροπρόθεσμα θα το δούμε σε 1-2 εβδομάδες πώς πηγαίνει, θα γίνουν και άλλα βιντεάκια να δούμε πώς θα εξελιχθεί και η επανατοποθέτηση και αυτό το κομμάτι. Εδώ τώρα μπορούμε να δούμε και άλλα πράγματα, δηλαδή μπορούμε να δούμε τα rewards, τις αποδόσεις που έχει το μηχάνημα. Στο μηχάνημα, για να δούμε, έχει εδώ τα στοιχεία, από εδώ κάνουμε την προσθήκη επανατοποθέτηση αν θέλουμε. Λοιπόν, μισό λίγο να δω κάτι. Ναι, και κάτι σημαντικό, όταν πάμε εδώ στους εξομοιωτές, αυτός ο πρώτος είναι εξομοιωτής, για να κάνουμε σύγκριση τα δύο πακέτα, θα το δείξουμε κάποια στιγμή. Εδώ είναι το ακόμα πιο σημαντικό για τις αποδόσεις που έχουμε στο μηχάνημα, μόλις το πατήσουμε και βάλουμε το μηχάνημα που αντιστοιχεί, εμείς έχουμε εδώ τον 4,5. Εδώ, άμα μπερδεύεστε και δεν ξέρετε, εγώ π.χ. έχω βάλει το 4,5, άρα θα πρέπει να έχω, όχι αυτό είναι λάθος, εδώ το Cyclone, κάνει λίγο μια ανανέωση, πατάμε Cyclone, άρα εδώ πρέπει να με βάλει 45.000, άρα είμαστε OK. Και έτσι μπορείτε να το δείτε, να κάνετε check άμα δεν ξέρετε ποια αντιστοιχεία, αλλά είναι 100, 500, 1500, 4,5, εγώ έχω βάλει ας πούμε το 4,5, το τσεκάρω και εδώ ότι maximum είναι 45. Τώρα, με τα δεδομένα αυτά, out of link, εντάξει, και έχουμε εδώ 300 τόσο, 33 δολάρια, εδώ η μπάρα μας δείχνει την απόδοση που έχουμε, εντάξει, και το κάθε μήνα τι βγάζω, εντάξει, πάντα εδώ το κέσορα και δείχνει πόσο θα είναι το ποσοστό, 115% πάνω, εννοείται, ξαναλέω ότι το συμβόλαιο είναι για 5 χρόνια, στα 2 χρόνια βλέπετε profit πόσο θα γίνουν, δηλαδή τα 333 που έχουν μέσα, στα 3 χρόνια είναι τόσο, από τα 3 χρόνια έχουμε δικαίωμα 25% άμα θέλουμε να το βγάλουμε και να κάνουμε ρευστοποίηση. Εννοείται καθόλου τη διάρκεια, δηλαδή του ενός χρόνου, μπορούμε να απενεργοποιήσουμε τα auto link και να κάνουμε ρευστοποίηση
Θα το δούμε αυτό λίγο στην πράξη. Ακόμα δεν έχει ενεργοποιηθεί, γιατί από την ώρα που κάνουμε ενεργοποίηση Auto Link για 30 μέρες δεν μπορούμε να κάνουμε ρευστοποίηση. Θα κάνουμε και άλλα ειδικά βίντεο για αυτό το κομμάτι. Αλλά το κύριο μέλημα σε αυτό το βίντεο είναι πώς κάνουμε επανατοποθέτηση. Και εδώ βλέπετε ότι η επανατοποθέτηση μπορεί να κάνετε όποτε θέλετε, άρα το profit ανεβαίνει. Εντάξει, δηλαδή εγώ αύριο ή μετά από λίγες ώρες βάλω άλλα 700 ευρώ, θα πάω στα 1000, άρα ανεβαίνει και το profit. Και όπως βλέπετε, στα 2 χρόνια, στρατηγική δικιά μου είναι να τα αφήσω 2 και 3 χρόνια και μετά να κάνω outlink off και να βγάλω το profit τα 9.000 στην τσέπη μου ή να τα βάλω να συνεχίζουν, δηλαδή να πατήσω outlink και να συνεχίσουν και να με δίνουν αυτά. Λοιπόν, αυτές τις στρατηγικές εννοείται θα τις αναλύσουμε περαιτέρω, να το δούμε λίγο στην πράξη. Λίγο υπομονή, όπως πάντα χρειάζονται τα κρυπτονομίσματα και συνεχίζουμε. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο. Ευχαριστώ που παρακολουθήσατε για το πώς κάνουμε τα CFIW επανατοποθέτηση.